Είναι στον ίδιο όγκο κιόλας. Κουτάβι, προσοχή. Παίζαμε σπίτι. Θα συνήθισες μετά. Κορίτσια στον ήλιο. Και άνθρωποι στη σκιά εδώ. Ζήβα! Ζήβα! Έλα! Μπράβο! Μπράβο κατσικάκι μου! Μπράβο! Έλα. Μπράβο Κούκι! Μπράβο! Όχ! Καλά να πάθει Ζήβα! Δεν τι θέλει τώρα. Βέβαια, λογικό. Αυτό έπρεπε να το τράβηξε. Νομίζω ότι πρόλαβα κάτι λίγο. Έλα εδώ βρε λαμπροντορίνα τρομερά δυνατή. Τι δυνατή γυναίκα. Καλά. Μα δεν γίνεται έτσι αυτό το πράγμα. Να χαλαρή. Εντάξει μωρή τώρα κι εσύ. Σκυλάκι είναι. Εκεί μόνο βασίζομαι και παρηγοριέμαι. Είναι σκυλάκι. Τι ήταν αυτό. Έλα. Καλό κουταβάκι. Καλό. Όχι, καλό. Τι έκανες? Καλό κουταβάκι, καλό. Μαμά. Μαμά σώσε με! Σώσε με! Θα με φάει! Καλό. Ναι. Πώς την κοιτάει τώρα. Η Κούκι είναι αυτόνομη. Ναι, η Κούκι στον κόσμο της. Κάτι ψάχνει. Κούκι, έλα. Καλό. Όχι, αυτό είναι τσίγκλισμα που τις κάνει για παιχνίδι. Για Δεν παιχνίδι, είναι... πάλι και εμένα αυτό. Ναι, μην ανησυχείτε. Θα βρήκαμε. Θα κοιμηθείς τώρα εκεί στην τσάντα πάνω. Έκανε και το πίσω. Φοράτε κολουρί για τα τσιμπούρια, Ναι. Για τα τσιμπούρια είναι αυτό ή για τη σκηνήπα. Τι είπαν το άστρο. Έχω μπερδευτεί ρε παιδί. Το σκάλιμπορ. Και την αμπούλα, Την αμπούλα ναι τη βάζουμε. Ελπίζω να μην είναι άσχετο. Ζήβα! Κούκι! Ναι, μαζί είναι. Ζήβα! Έλα εδώ! Ζήβα εδώ! Έλα! Ζήβα! Κούκι έλα εδώ! Ζήβα! Εδώ! Τώρα να κάνεις να ρίξεις την κυρία κάτω. Ζήβα! Κούκι έλα! Έλα! Γρήγορα! Μπράβο Ζήβα! Μπράβο κοπέλα μου! Άντε τρελή. Εδώ Κούκι! Έλα. Εδώ! Μα το χρειαζόταν. Είδες τη διαφορά, οι δύο μεγάλες λυσάνε. Η δικιά σου είναι πιο μεγαλόσωμη, η δική μου ψηλώνε. Και η δικιά μου το έχει παίξει. Καλά, η Κούκι θα μπορεί να τρέχει για ώρες. Η Ζήβα θα ξεθεωθεί πριν την Κούκι. Μου χτυπάει η βλαμμένη. Εμένα δεν με νοιάζει να χτυπήσει, με νοιάζει να μην φοβηθεί μετά το χτύπημα και της μείνει κανένα, ξέρεις, δεν γουστάρει. Είδες τα μεγάλα σκυλιά. Τι θα να μαθαίνει. Πού θα γίνει ποτέ. Η Κούκι δεν τρέχει, πετάει. Κοίτα η τσιγιάρα και τα από πίσω. Κούκι! Η Ζήβα προσπαθεί, αλλά μπα. Δεν έχω την αίσθηση. Κορίτσια, με σκοτώσατε. Δώσε φυλάκι. Πάτε να την Κούκι, είναι κακό παιδί. Πάτε να την. Δεν μπορώ να τη φτάσω, δεν μπορώ. Θέλω να της κάνει μια μέρα κάποιος μια δαγκονιά, έτσι να το ευχαριστηθεί κι αυτός. Το δαγκόνι. Δεν μπορείς να με πιάσεις, δεν μπορείς.
Και άρα έχει πλάκα που δεν έχει προλάβει.